Έχουμε ένα Seat Altea και έχουμε τοποθετήσει σύστημα εντοπισμού GPS tracker και συναγερμό μαζί. Λαμβάνουμε ειδοποίηση στο κινητό μας για οποιαδήποτε παραβίαση, δηλαδή για τον κραδασμό, για το άνοιγμα της πόρτας, για το άνοιγμα του κλειδιού, καθώς και τοποθεσία, το που βρίσκεται το όχημα κάθε φορά. Έχουμε επίσης και δυνατότητα να απενεργοποιήσουμε τον κινητήρα μέσω μηνύματος, απομακρυσμένα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Κλειδώνουμε το αυτοκίνητο. Έχουμε ήδη έναν εργοσιακό συναγερμό CAN bus και οπλίζουμε και το δικό μας. Λοιπόν, να δούμε. Ο κραδασμός. Το άνοιγμα της πόρτας, είτε με ξεκλείδωμα από το χειριστήριο το εργοσιακό, πριν καν δηλαδή κάποιος παραβιάσει να μπει. Αλλά και με κλασικό άνοιγμα. Πάμε να δούμε τα μηνύματά μας. Μας έχουν έρθει 4 μηνύματα. Λοιπόν, είναι το άνοιγμα της πόρτας, ώρα, το link το Google Maps, ημερομηνία, το sensor alarm που τα χτυπήσαμε το τζάμι, ξανά sensor alarm. Λοιπόν, ανοίγουμε το link και μας δείχνει ακριβώς γωνία. Όπου και εδώ είμαστε. Πάμε να δούμε τώρα και το κόψιμο του κινητήρα μέσω μηνύματος. Βάζουμε μπρος το όχημα και στέλνουμε το μήνυμα. Ο κωδικός αυτός αλλάζει, όπως έχουμε πει. Λάβαμε ειδοποίηση ότι είναι επιτυχής η διακοπή και περιμένουμε να σβήσει το αυτοκίνητο. Κάποια αυτοκίνητα δεν σβήνουν άμεσα, εξαρτάται αυτό με το μοντέλο, αλλά αν το πιέσουμε λίγο, έσβησε. Λοιπόν, τώρα στέλνουμε επανενεργοποίηση. Λάβαμε ότι είναι επιτυχής. Ξαναβάζουμε μπρος, δεν έχουμε check engine και διάφορα. Λοιπόν, επίσης έχουμε και έναν κρυφό διακόπτη στο όχημα, ο οποίος τα απενεργοποιεί όλα. Για να το δούμε. Τον κλείσαμε. Δεν πειράζουμε το κινητό ή κάτι. Περιμένουμε απλά να σβήσει πάλι. Έσβησε.